Το μας τώρα τι φέρνει πάνω. Ο άλλος ήταν πιο μεγάλος. Κανόνισε να βρεις τη ζώκα τώρα μέσα στο στόμα του. Πες το γάτο. Τώρα πιάνω τίποτα. Παναγιώτη. Ένα Παναγιώτη. Πόπο θηρίο. Δώσε και το μηχανάκι, μη μου πέσει. Όμως η ζώκα είναι μέσα. Παιδιά, η ζώκα είναι μέσα. Το ίδιο ψάρι είναι. Το τσαπαρί. Καλά, Τσαπαρί απάνω. πόσα κιλά είναι? Το που είστε το σηκώνετε. Δεν να σηκωθεί ρε, αφού είναι 50 κιλά ψάρι. Τι να βγάλει ρε. Τράβα το ψάρι μέσα. Άλλο γάτσο δεν μην τρυπήσεις με το τσαπαρί. Πιάστονε με από τα μάτια ρε. Από τα μάτια πιάστονε. Πού να πιάσεις, είναι τα κίσια. Περίμενε λίγο. Παραλίγο να τον πιάσεις και εσύ με το τσαπαρί. Τι πάμε ρε, βγάλτε τώρα, να σπάσουμε το παλόνι. Τι βιάζεις. Δεν θα το μέσα. Εδώ είναι. Πάρε αυτό. Μέσα είναι. Πάρε, Στέφο. Ναι, ρε, την είδα, αφού μόλις τον έφερε. Το ίδιο ψάρι είναι. Πού είναι ο αφόρταγος. Εδώ μέσα έχει ένα. Εδώ έχω πέσα. Τράβα το ψάρι, ρε, μέσα να τελειώνεις. Δεν μπορεί να το τραβήξω μέσα τώρα. Πρέπει να το τραβήξω εκεί στα πλάγια. Δεν φεύγει το ψάρι. Να κάνουμε ζημιά στο παλόνι γι' αυτό. Μπορεί να μου πάρει το καλαμάκι τώρα από εκεί και τις ζώκες για να το πλαγιάσω εκεί μέσα το ψάρι. Γούρι, γούρι. Σιγά σιγά, μην τραβάς γιατί είναι καλά. Όχι εσύ. Άστο αυτό τώρα. Το καλάμι μου έτσι. Εδώ μην βγαίνει. Εδώ ανέχεις Τη ζώκα μου πίσω. Αφού το είπαμε, πιάστον για να πάρεις πίσω τη ζώκα. Πόσα κιλά είναι? καμιά 50 κιλά είναι. Να πιάσει την ουρά. Μάγκες. Μπράβο. Ωραίο. Μπράβο, ρε. Πες τα άλλα τηλέφωνο. Πες το μαλάκα.